Εγώ είμαι η Σοφία, είμαι 26, έκανα εθελοντισμό σε αυτό το πρόγραμμα. Θεωρώ ότι μου έμαθε δύο πράγματα που θα τα κρατήσω. Το πρώτο είναι ότι πρέπει να αφήσουμε λίγο τα κινητά και να παρατηρούμε τι γίνεται γύρω μας, γιατί γύρω μας υπάρχουν τεράστια προβλήματα τα οποία τα αγνοούμε και δεν τους δίνουμε σημασία. Και το δεύτερο, όσον αφορά την αισθηγία, είναι ότι είναι κάτι που μπορεί να σε εκπλήξει. Μέσα από το πρόγραμμα πήγαμε σε περιοχές που εγώ δεν είχα ξαναπάει, είδαμε πράγματα που δεν είχαμε ξαναδεί, μιλήσαμε με ανθρώπους και ακούσαμε εμπειρίες που δεν είχαμε ξανακούσει. Και είναι σημαντικό να τις ακούσει και να τις μάθει ο καθένας. Οπότε, αν επαναληφθεί κάτι τέτοιο, θα μπορούσε ο καθένας να συμμετέχει και να δει και αυτός αυτό που βιώσαμε εμείς. Αν κρατούσα την πιο έντονη εικόνα που πήρα, ήταν από μία δράση που κάναμε στην Ομόνια, που βγήκαμε όλοι μαζί, που θυμάμαι μία 80χρονη άστεγη γυναίκα να κοιμάται μέσα σε νάιλον, το οποίο ήταν το σχέδιο. Ήταν μια εικόνα που θα μου μείνει πολύ έντονα.